Φίλοι και φίλες του Άμπολα Sport, καλησπέρα σας. Είναι η εκπομπή σε κάθε γωνιά της Αθήνας. Σήμερα επιλέξαμε να έρθουμε εδώ στο γήπεδο κάτω Χαλανδρίου για να παρακολουθήσουμε την προπόνηση του Απόλλωνα Χαλανδρίου. Ο Απόλλωνας, ο οποίος μετέχει στο δεύτερο όμιλο της Α κατηγορίας και στις 5 πρώτες αγωνιστικές έχει μία νίκη, μία ισοπαλία και 3 ήττες. Μαζί μας για να μιλήσουμε για τη μέχρι στιγμής σε πορεία του Απόλλωνα και για τον στόχο που έχει η ομάδα στο πρωτάθλημα, έχουμε τον Μίμη Μπρούσαλη, τον άμεσο συνεργάτη του Χρήστου Βλάχου στο τιμόνι του Απόλλωνα και τον αναλυτή της ομάδας. Μίμη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, ο Απόλλωνας μέχρι στιγμής έχετε μία νίκη, μία ισοπαλία, 3 ήττες. Ναι. Τη γνώμη σου γιατί μέχρι τώρα... Είμαστε μία ομάδα η οποία έχει αρκετές νέες προσθήκες, κυρίως από τους φορτιστές που προέρχονται από τις ακαδημίες της ομάδος, γιατί αυτή είναι η φιλοσοφία και τρόπος λειτουργίας της ομάδας. Οπότε χρειαζόμαστε υπομονή, κάποιο χρόνο για να μπορέσουν οι ποδοσφαιριστές να εκπαιδευτούν στον τρόπο παιχνιδιού που έχουμε. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Κάθε αγωνιστική είμαστε και δείχνουμε μεγάλη βελτίωση. Το ότι έχουμε μια ισοπαλία, μια νίκη και αυτές οι ήττες που έχουμε δεν μας δημιουργεί κανένα προβληματισμό, γιατί είναι πολύ θετικές εμφανίσεις μας. Οπότε είμαστε πολύ αισιόδοξοι και σίγουροι για το μέλλον, για αυτό που έρχεται. Είσαι ευχαριστημένος από την προσπάθεια των ποδοσφαιριστών. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι από την προσπάθεια των ποδοσφαιριστών. Πάρα πολύ ευχαριστημένοι από αυτό που βλέπουμε στο γήπεδο και πιστεύω ότι και ο κόσμος από το θέμα που προσφέρει από όλα είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος κάθε Κυριακή. Φέτος φύγανε αρκετά παιδιά τα οποία παίζουν τώρα σε ομάδες ανώτερων κατηγοριών, έτσι. Ένας στόχος της ομάδας είναι και αυτός. Τα παιδιά που προέρχονται από τις ακαδημίες να παίξουν σε μικρή ηλικία Α Αθηνών την κατηγορία που βρίσκεται τώρα Απόλλωνας. Και μέσω του Απόλλωνα να κάνουν ένα βήμα σε μεγαλύτερες κατηγορίες. Το έχουν καταφέρει ήδη κάποια παιδιά. Ευελπιστούμε να το πετύχουν και άλλα παιδιά που βρίσκονται τώρα στην ομάδα και αυτός είναι ο στόχος μας. Πώς βλέπεις το πρωτάθλημα μέχρι στιγμής, την άποψή σου για τον όμιλο, Μίμη? Ο όμιλος είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικός. Δεν υπάρχουν ξεκάθαρα φαβορί ούτε για την άνοδο, ούτε για τον επεβασμό. Εσύ ξεχωρίζεις κάποιες ομάδες, θεωρείς ότι αυτές οι ομάδες σίγουρα θα παίξουν πρωταγωνιστικό ρόλο? Σίγουρα πρωταγωνιστικό ρόλο έχουν ξεχωρίσει κάποιες ομάδες. Είναι Αγία Παρασκευή, είναι ο Χουλαργός. Πιο πολύ αυτές οι ομάδες ξεχωρίζω και μετά ο Ελυσιακός. Ο Ελυσιακός έχει το βάρος και τη φανέλα. Θεωρώ ότι ο Χουλαργός με την Αγία Παρασκευή είναι ένα κλικ λίγο παραπάνω. Θεωρώ ότι αυτές οι τρεις ομάδες θα διεκδικήσουν την άνοδο. Ο στόχος ο δικός σας θα είναι να εξασφαλίσετε γρήγορα την παραμονή σας στην Α κατηγορία. Ο στόχος ο δικός μας κατά πρώτον είναι να αποδίδουμε καλό ποδόσφαιρο, το οποίο οι ποδοσφαιριστές μας θα βγαίνουν από το γήπεδο και θα είναι χαρούμενοι, γιατί είναι ένα παιχνίδι, να το ευχαριστεί το κόσμος και από εκεί και πέρα με τον τρόπο παιχνιδιού που έχουμε να προσπαθήσουμε να παραμείνουμε στην κατηγορία. Αυτός είναι ο στόχος μας. Αγωνιστικά προβλήματα υπάρχουν, Μίμη? Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα αγωνιστικό πρόβλημα. Ο Στέφανος Ονούσας, παίκτης της ομάδας μας, ο οποίος είχε ένα τραυματισμό που χρειάστηκε να χειρουργηθεί. Θα είναι σε 3 μήνες πίσω μαζί μας. Είναι ο μοναδικός παίκτης που μας λείπει από την ομάδα και το ευχόμαστε περαστικά και γρήγορα σύντομα κοντά μας. Όλοι οι υπόλοιποι παίκτες είναι εσείς προπονήσεις? Ναι, όλοι οι υπόλοιποι παίκτες είναι εδώ. Ωραία. Την γνώμη σου για το παιχνίδι το τελευταίο που παίξατε με τον Ελυσιακό? Το παιχνίδι που παίξαμε με τον Ελυσιακό. Ο Ελυσιακός είναι ένας αντίπαλος. Εντάξει. Όλοι γνωρίζουμε ότι είναι μια ομάδα με βαριά φανέλα, ιστορία. Μετά από αρκετά χρόνια επιστρέφει στις τοπικές κατηγορίες. Ήταν το φαβορί του παιχνιδιού. Εμείς δεν φοβόμαστε κανένα αντίπαλο ασχέτως ιστορίας και φανέλας. Το δείξαμε μέσα στο γήπεδο. Θεωρούμε ότι μας αδικεί το αποτέλεσμα. Πιθανότητα ίσως το πιο δίκαιο αποτέλεσμα να ήταν ισοπαλία. Ο Ελυσιακός μας δυσκόλεψε, μπορούμε να πούμε σίγουρα, ειδικά με τον τρόπο που μας πρέσαρε. Αλλά στο δεύτερο ημίχρονο θεωρώ ότι το διορθώσαμε. Είχαμε κατοχή της μπάλας γύρω στο 70%. Σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού είχαμε τις ευκαιρίες να πετύχουμε ένα γκολ. Δεν τα καταφέραμε. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι από την εμφάνισή μας όμως και συνεχίζουμε την προσπάθειά μας. Ακολουθεί τώρα, Μίμη, το παιχνίδι με τα Σούρμενα. Ένα δύσκολο παιχνίδι ακόμα. Είμαστε μια διαδικασία που βγάζουμε ένα πρόγραμμα με τις ομάδες κυρίως που είναι σε υψηλές θέσεις. Τα Σούρμενα είναι μια ομάδα
Συνήθως είναι στην πρώτη πεντάδα, αυτή τη στιγμή είναι στους 5 βαθμούς. Δεν θεωρούμε ότι η βαθμολογία αντικατοπτρίζει την αξία της ομάδας. Θεωρούμε ότι είναι ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Προετοιμαζόμαστε γι' αυτό και πιστεύουμε ότι θα γίνει ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι, διότι τα Σούρμα είναι μια ομάδα που παίζει καλό ποδόσφαιρο. Ωραία. Και πιστεύω ότι θα το ευχαριστηθεί ο κόσμος που θα είναι στο γήπεδο. Λοιπόν, τώρα θέλω τη δική σου άποψη για την τελευταία φάση στο παιχνίδι με τον Λυσιακό. Στα τελευταία λεπτά του αγώνα. Ναι. Τι έγινε ακριβώς, να εξηγήσεις εσύ. Βασικά εκτελέσαμε ένα κόρνερ. Ποιος πήρε την απόφαση, όλα πες. Εκτελέσαμε ένα κόρνερ στο οποίο ένας ποδοσφαιριστής του Λυσιακού τραυματίστηκε. Οι παίχτες του Λυσιακού εκτέλεσαν την επίθεσή τους κανονικά, πιθανολογώ ότι... Να σε διακόψω ότι και ο Λυσιακός έβγαλε ανακοίνωση και έδωσε συγχαρητήρια. Βεβαίως, ναι, και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Λυσιακός έκανε επίθεση. Πιθανολογούμε ότι ο ποδοσφαιριστής που έκανε την επίθεση και ο ποδοσφαιριστής που συμμετείχαν δεν είχαν δει το συμπαίχτη τους. Κερδίσαμε την μπάλα και στην αντεπίθεση που κάναμε. Ο παίχτης ήταν πεσμένος στην περιοχή. Κάναμε αντεπίθεση, βρέθηκε τέτα τέτο Μήτρου, ποδοσφαιριστής μας. Πήγε να περάσει τον τερματοφύλακα, ο τερματοφύλακας έπιασε την μπάλα με το χέρι. Εκτός περιοχής, ναι. Δέχτηκε την κόκκινη κάρτα. Ήταν σε πλεονεκτική θέση το φάουλ, με αλλαγή τερματοφύλακα που μπήκε κρύος τερματοφύλακας κτλ. Ήρθε ο αρχηγός της ομάδας, ο Ιγνάτιος ο Αγκόλης, στον πάγκο και μας ρώτησε απευθείας τι κάνουμε, γιατί οι ποδοσφαιριστές μας ξέρουν ποια είναι η φιλοσοφία μας, ξέρουμε πώς λειτουργούμε, ξέρουμε ποιες είναι οι ιδέες της ομάδας και αυτό που πρεσβεύουμε, και απευθείας το επόμενο θα εκτελέσουμε το φάουλ προς τα πίσω. Αυτό είναι τρόπο ζωής. Θέλουμε να κερδίζουμε με θεμητούς τρόπους τα παιχνίδια, όχι με αθεμητούς τρόπους. Μας ενδιαφέρει πρώτα να είμαστε νικητές στη ζωή, διότι οι περισσότεροι ποδοσφαιριστές από εδώ δεν θα γίνουν επαγγελματίες ποδοσφαιριστές. Οπότε, κατά πρώτον, επιτελούμε κοινωνικό έργο. Κατά δεύτερον, κοιτάμε να εκπαιδεύσουμε τους ποδοσφαιριστές μας για να πάρουμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Αλλά το πάλι θέλει το αποτέλεσμα. Το μόνο που μπορώ να πω είναι συγχαρητήρια. Αυτό, να είστε καλά. Μακάρι κι άλλοι να παραδειγματιστούν τέτοιες συμπεριφορές, προάγουν την ευγενία άμυλα, τον αθλητισμό. Να ξέρετε, θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο, καλώς πράττεται και θεωρείται ότι πρέπει να ακουστεί και να διαφημιστεί, αλλά εμείς το κάνουμε γιατί αυτό νιώθουμε. Δεν το κάνουμε για να το ακούσει ο κόσμος. Και με τον κύριο Βλάχο στον πάγκο, παρότι και εμείς θέλαμε να πάρουμε τους τρεις βαθμούς, να σοφαρίσουμε κτλ., δεν το σκεφτήκαμε το δευτερόλεπτο. Ωραία, κλείνοντας, πώς είναι και η συνεργασία σου με τον Χρήστο? Ο Χρήστος τώρα απουσιάζει λόγω του διπλώματος. Σε σχολή προπονητικής. Η συνεργασία μας είναι ιδανική, είναι ιδανικός φίλος, είναι ιδανικός συνεργάτης. Με βελτιώνει ως άνθρωπο και ως προπονητή. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και από τους ανθρώπους της ομάδας. Η διοίκηση μας αφήνει ελεύθερους να κάνουμε τη δουλειά μας χωρίς παρεμβάσεις. Αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι η κατάσταση σε αυτό το σύλλογο είναι ιδανική. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε να υπάρξει κάτι καλύτερο για μας. Ωραία. Μίμη, υγεία. Πάνω απ' όλα. Να μην έχουμε διακοπή στο πρωτάθλημα, να διεξαχθεί ομαλά. Και πάντα επιτυχίες στην ομάδα, να βρεθεί ψηλότερα στη βαθμολογία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Γεια σας.